ήρθατε. Τι ωραία που ήταν η θάλασσα σήμερα. Τι κάνεις, κούκλα μου, καλά είσαι? Ωραία, σ' άρεσε η θάλασσα? Κάτσε, βρε Φέδρα, περίμενε. Οριάτικη, Δεν τρώει τη φέτα με τη ρίγανη, δεν πειράζει. Μας φέρνετε λίγη φέτα. Γιατί αυτή. Να, ορίστε, την ξέπλυνα. Τι θα φάμε, μακαρόνια. Και εμάς 1 κιλό κρασί, 2. Όχι, ρε, εσύ. Τώρα τάμπλετ. Εγώ δεν δίνω. Έχω φέρει πλαστελίνες, κορίτσια. Τι ροζ εσύ. Ωραία, εσύ τσίσα. Μισό λεπτό, πάμε για τσίσα. Η θάλασσα είναι φανταστική. Αγάπη μου, όχι, μου ζωγραφίζεις το ψωμί. Α, τι ωραίο τατουάζ. Χυμό, πορτοκαλάδα με ανθρακικό. Βάλτε χωρίς. Θες με ανθρακικό? Θα σε κάψει. Όχι, δεν γίνεται. Πατάω πόδι. Με ανθρακικό, εντάξει. Θέλετε να βάλετε νερό, λάδι, αναψυκτικό, ακρίδες και να κάνετε μαγικό φίλτρο? Κάντε αυτό που έκανα όταν ήμουν μικρή. Ασαράκα! Τι δίνεις στα κατσαράνι, ευχαριστές! Δεν είναι ουσιαστικά. Το άλλο με τη φούσκα. Αυτό αρέσει πολύ στον μπαμπά σου. Ραμένε τάμπλετ να δουν και Radio Plus. Είναι ασφαλές. Δεν έχει διαφημίσεις και τέτοια. Να, θέλετε να κάνετε μια χορογραφία με την Άννα? Α, δεν το ξέρεις? Είναι φανταστικό, είναι μια πλατφόρμα που έχει τα πάντα. Ηχητικά παραμύθια, κάνουν μαγειρικές, χειροτεχνίες, έχουν διάφορα μέσα και επίσης μπορείς να τους βάλεις όση ώρα θέλεις. Θέλετε να ακούσετε αυτό το podcast του Μάριου Μάζαρη, το Μέσα στην Τάξη? Η δασκάλα, τα αυτοκόλλητα, το θρανείο. Έχει και βίντεο με πειράματα. Θέλετε να κάνετε πειράματα? Όχι, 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 όχι στην ταβέρνα. Σας πειράζει να κάνουν λίγο ένα χορευτικό? Θα κάνουν μετά και show. Θα το κάνετε με λεφτά. Πώς το χρεώσετε? 5 ευρώ. Πάμε, μπράβο, σας βλέπουμε. Τι λες? Πηδάω. Μπράβο! Χειροκροτήστε όλοι η ταβέρνα. Τι λέτε, κυρία μου, εδώ βλέπετε τα μπαλέτα Μπολσόι? Μπορεί να είναι η επόμενη Κομανέτσι. Μπαίνετε εμπόδιο στα όνειρα ενός παιδιού.